στην εκπομπή μας φιλοξενούμε την διακεκριμένη αγγειολόγο και αγγειοχειρουργό Δόκτωρα Άννα Κάτσακα, η οποία θα μας ενημερώσει για τη θεραπεία των κυρσών και των φλεβών με τη νέα μέθοδο του σκληρυντικού αφρού. Η πολυετής εμπειρία της και στα δύο ιατρεία της, την Θεσσαλονίκη και την Αθήνα, θα φανεί χρήσιμη σε όλους όσους ταλαιπωρούνται από φλεβικές παθήσεις. Κυρία Κάτσακα, καλημέρα σας. Καλημέρα. Γνωρίζω ότι είστε η μοναδική Ελληνίδα φλεβολόγος και έχετε αντιμετωπίσει άπειρα περιστατικά φλεβικών παθήσεων χωρίς χειρουργική επέμβαση. Σήμερα είστε εδώ για να μας πληροφορήσετε για τη νέα μέθοδο του σκληρυντικού αφρού που εφαρμόζεται για τη θεραπεία των κυρσών. Σήμερα θα μιλήσουμε πραγματικά για τους κυρσούς και για τις ευρυαγγείες. Ένα θέμα που απασχολεί πάρα πολύ τον κόσμο. Περίπου τα 60 με 70% των ατόμων πάσχουν από φλεβική ανεπάρκεια και ιδιαιτέρως έχουν συμπτώματα αυτή την εποχή, την Άνοιξη. Και φυσικά αυτή τη στιγμή όλοι τρέχουμε, ίσως πολλές φορές και η γυναίκα για αισθητικούς λόγους, να δείξει τα πόδια της, ψάχνει να βρει έναν κατάλληλο αγγειοχειρουργό. Γι' αυτό και εγώ σήμερα διάλεξα αυτή την ημέρα, μια που είμαστε στο μέσο της Άνοιξης, να μιλήσω για το σκληρυντικό αφρό. Τι είναι ο σκληρυντικός αφρός? Είναι κάτι που πράγματι έφερε την επανάσταση στην αγγειοχειρουργική. Είναι κάτι που το εφαρμόζω εδώ και 6 χρόνια. Τι είναι ο σκληρυντικός αφρός, η ερώτησή σου? Είναι κάτι, ένα μείγμα αέρος με φάρμακο, το οποίο όπως βλέπουμε εδώ και στην εικόνα δημιουργείται όπως είναι ο αφρός ξυρίσματος περίπου, το οποίο με τη βοήθεια των υπερήχων εκχύεται μέσα στη φλέβα. Το είχε ανακαλύψει κάποιος γιατρός αγγειοχειρουργός στην Ισπανία, ο Γκαμπρέρα, και από εκεί και πέρα φυσικά ήμουν και η πρώτη που ασχολήθηκα με το σκληρυντικό αφρό και αυτή τη στιγμή τον εφαρμόζω και στα δύο ιατρεία μου, και στην Αθήνα που δουλεύω, αλλά και στην Θεσσαλονίκη. Πώς γίνεται η τοποθέτηση του σκληρυντικού αφρού? Είναι σχετικά απλή, φυσικά πρέπει να έχει γνώση ο γιατρός, τίποτα δεν είναι απλό, αν δεν έχει εμπειρία. Μετά από 32 χρόνια που δουλεύω εδώ στην Θεσσαλονίκη και με εμπειρία τεράστια, μπορώ να πω ότι είναι εύκολο στην τοποθέτησή του, εφόσον ένας γιατρός που είναι εξειδικευμένος πάνω σε αυτό το κομμάτι, για να έχουμε και άριστα αποτελέσματα. Γίνεται εδώ στο ιατρείο η τοποθέτηση και φυσικά με τη βοήθεια των υπερήχων τοποθετείται μέσα στη φλέβα και έτσι η φλέβα συρρυκνώνεται και εξαφανίζεται. Σε ποιες φλέβες εφαρμόζεται? Σχεδόν σε όλες. Εγώ σχεδόν έχω καταργήσει τα χειρουργεία, είμαι η παλιά αγγειοχειρουργός, η πρώτη Ελληνίδα αγγειοχειρουργός και γυναίκα, να τονίσω αυτό, και γυναίκα, γιατί τότε η αγγειοχειρουργία ήταν πάρα πολύ δύσκολη ειδικότητα. Ίσως και η μοναδική γιατρός που έχω κάνει περισσότερες εκχύσεις, ας πούμε, φαρμάκων μέσα στις φλέβες χωρίς να κάνω χειρουργία.